το καφέ μου πίνεις, φέρ' το εδώ παιδί μου. Ήθελα απλώς να δοκιμάσω λιγάκι. Έχεις υπόψη ότι αύριο έχεις τεστ στα μαθήματα? Τα έχω διαβάσει όλα βρε μάνα, πώς κάνεις έτσι, δεν χρειάζεται να διαβάσεις και τίποτα άλλο πλέον. Πήγαινε, φέρε τη τσάντα σου και τα βιβλία τώρα, και θα τα πούμε. Να, αυτές τις τι πίεση έχω μόνο. Έχεις κάνει τίποτα? Τι κάνεις έτσι Χριστιανή μου όλη την ημέρα? Αυτά δεν είναι για αύριο, αυτά μας τα έχει δώσει η δασκάλα μας έτσι, για να τα κάνουμε όποτε γουστάρουμε. Και δεν μας είχε πει συγκεκριμένη ημερομηνία για να τα φέρουμε. Λοιπόν, μαθηματικά. Καλά. Αν έχω 10 σοκολάτες και διαιρέσω τις 2, πόσες σοκολάτες θα έχω? 4. Ξαναλέω, αν έχω 10 σοκολάτες και διαιρέσω τις μισές, πόσες σοκολάτες θα έχω? 6. Τι 6 ρε στουρναριά? Τι 6 ρε λέγε? Έχω 10 σοκολάτες και άμα διαιρέσω τις άλλες μισές, πόσες σοκολάτες θα έχω? Λέγε τι σε χόρεψα. Βγάλε τα δάχτυλά σου, μέτρησε τα δάχτυλά σου. Καλά βρε μάνα. Τώρα, περίμενε. 5 θα έχω. Τελικά έχω και αυτό το βιβλίο για να συμπληρώσω από το TPS. Καλά, μιλάμε ότι μας τα έχει παίξει για τα καλά ο καθηγητάκος μας. Τι λες παιδάκι μου? Θα κάτσω εγώ όλη μέρα να παίζω με σένα, ναι? 15 μέρες καθόσου να κοιτάξεις μέσα στο ίντερνετ. Πήγαινε αδιάβαστος. Ησύχασε Χριστιανή μου, σταμάτα Χριστιανούλα μου να κάνεις έτσι. Αυτές ήταν κάτω από το βιβλίο. Κάτω από τις φωτοτυπίες ήταν αυτό το βιβλίο. Πού να το έβλεπα? Εξαφανίσου και αύριο θα σου πω εγώ στη δασκάλα. Θα έρθω να ρωτήσω. Όχι Χριστιανούλα μου, δεν χρειάζεται να. Θα τα πούμε αύριο καλύτερα.